Πριν πάμε στην ιστορία μας, να σας πω ότι δεν είναι η καλύτερη εποχή για να ταξιδέψει κάποιος. Καλύτερα να αποφύγετε οποιοδήποτε μη επίγον ταξίδι και ακόμα καλύτερα να μείνετε στο σπίτι. Κανείς βέβαια δεν μας απαγορεύει να διηγηθούμε μερικές ιστορίες που έχουν γίνει κάμποσο καιρό πριν. Αυτή εδώ είναι μία από τις αγαπημένες μου ιστορίες και περίμενα εδώ και πάρα πολύ καιρό για να σας την διηγηθώ. Ήταν 3 Ιουλίου και συγκεκριμένα 7:30 το πρωί. Πήγαινα στη σχολή μου, μόνο που κοιτώντας το κινητό είδα μια ειδοποίηση. Στην αρχή δεν το πίστευα, λέω, μπα, μάλλον πρόκειται για μια φάρσα. Γιατί είδα πτήση με του ευρώ. Μέσα σε σοκ και πριν προλάβω καν να κατεβώ από το λεωφορείο, είχα κλείσει ήδη αυτό το αεροπορικό. Υπήρχε όμως ένα πρόβλημα. Το αεροπορικό δεν είχε καμία σχέση με την Ελλάδα. Η πτήση ήταν από Λονδίνο. Και αν υπήρχε ένας τρελός για να κάνει ένα ταξίδι μονάχα για ένα αεροπορικό, αυτός μάλλον θα έπρεπε να είμαι εγώ. Είμαι ο Πονομάροβ Αλέξανδρος και αυτή είναι η φθηνότερη πτήση στον κόσμο που μου κόστισε μονάχα 1 λεπτό του ευρώ. Μην αγχώνεστε, οι σκηνές που είναι τραβηγμένες στο λεωφορείο έχουν τραβηχτεί πριν γίνει όλος αυτός ο χαμός. Intro. Και επειδή σε εκείνο το ταξίδι δεν τράβαγα πάρα πολύ βίντεο, θα έχετε εμένα εδώ πέρα στο background να σας τα εξηγώ λίγο καλύτερα. Που λέτε, είχα κλείσει αυτό το αεροπορικό, αλλά δεν πίστευα ότι όντως μπορώ να μπω σε αυτό το αεροπλάνο. Γιατί η ζωή είναι απρόβλεπτη, γεμάτη τρικλοποδιές και αδικίες. Οπότε πέρασαν 2 μήνες, πλησίαζε η ημέρα της πτήσης και έπρεπε κάπως να φτάσω στο Λονδίνο, το Σεπτέμβριο. Ο Σεπτέμβριος είναι η χειρότερη εποχή για να ταξιδέψει κάποιος στο Λονδίνο, γιατί πάνε όλοι οι φοιτητές και τα αεροπορικά είναι πανάκριβα. Και αποφάσισα να ξεκινήσω ένα καινούριο κύκλο ταξιδιών με ένα μονάχα στόχο. Και μετά από πολλές ώρες αναζητήσεις, τελικά βρήκα τον τρόπο μου. Ξεκίνησα το ταξίδι μου 2 μέρες νωρίτερα, να έχω την άπλα μου σκέφτηκα, και έκανα μια στάση σε μια μικρή πόλη της Δανίας, στον Μπίλουτ. Εκεί έκατσα 12 ώρες και ίσως αυτή η ιστορία σας θυμίζει κάτι. Άλλωστε, σας την έχω διηγηθεί ήδη σε ένα αντίστοιχο βίντεο. Να μην σας τα πολυλογώ, έφτασα στο Λονδίνο και ήταν η δεύτερη μου φορά σε αυτή την πόλη. Βασικά ξέρω ότι έχετε μια μικρή δυσπιστία σε όλο αυτό και επίσης έχετε πάρα πολλές απορίες στο κεφάλι σας, αλλά θα προσπαθήσω να τις απαντήσω μία-μία κατά τη διάρκεια αυτού του βίντεο. Η πρώτη απορία θα ήταν του στυλ: τώρα όντως είμαστε τρολάδι? 1 λεπτό το ευρώ, ρε. Και να μην πιστεύω ότι οι περισσότεροι από εσάς θα με πιστεύατε αν απλά έβαζα το χέρι μου στην καρδιά, αλλά ορίστε το email της απόδειξης που μου ήρθε μόλις αγόρασα το αεροπορικό. Επίσης, αν πατήσετε στο YouTube 1 λεπτό αεροπορικό, θα βγάλει διάφορα αντίστοιχα βιντεάκια. Να μην σας πολύ μπερδεύω, σας πάω πίσω στην ιστορία. Ήταν 6 Σεπτεμβρίου και είχα περίπου 10 ώρες πριν την πτήση μου. Ξεκινάει μια καινούργια μέρα σήμερα. Και από το τελευταίο μου ταξίδι εκεί είχα ακόμη 2 αποθυμένα σε αυτή την πρωτεύουσα. Το πρώτο αποθυμένο ήταν να βγάλω μια φωτογραφία στην πλατφόρμα 9 και 3/4 και το δεύτερο ήταν να φάω σε ένα μέρος που ήταν πολύ ξεχωριστό για μένα. Και είναι πολύ ξεχωριστό αυτό εδώ το μέρος για μένα, επειδή εδώ απ' έξω έχει γυριστεί η αγαπημένη μου σειρά. The name Sherlock Holmes and the address is 221B Baker Street. Και νιώθω ότι πρέπει να σας εξηγήσω το τίτλο αυτού του βίντεο, αλλά πριν από αυτό όμως θα παραγγείλω ένα English breakfast, γιατί ενώ είναι η δεύτερη φορά μου στην Αγγλία, δεν έχω φάει ποτέ αγγλικό πρωινό. Which one would you choose? I would choose this one. Okay, I will take this one. English and then toast. Το αγγλικό πρωινό περιλαμβάνει beans, τα οποία έχω ξεχάσει πως λέγονται στα ελληνικά, 2 αυγά, 1 μπέικον, 1 λουκάνικο, 1 ντομάτα και 1 τόστ. Μια άλλη απορία που μπορεί τυχόν να έχετε είναι: ναι, αλλά πώς γίνεται να κοστίζει ένα αεροπορικό μόνο 1 λεπτό του ευρώ?
Έλα μου ντε. Και εδώ έχω δύο πιθανές εξηγήσεις. Η πρώτη είναι ότι μπορεί να ήταν το γνωστό error fare, που σημαίνει λάθος αεροπορικής, και το δεύτερο είναι ότι μπορεί να ήταν μια πολύ καλή προσφορά. Και αφού έφαγα, ήταν καιρός να συναντηθώ με το φίλο μου τον Παύλο. Να σας συστήσω τον φίλο μου τον Παύλο λοιπόν. Την πρώτη φορά που πήγα στο Λονδίνο, μαζί με τη φίλη μου την Άλκιστη, γνώρισα τον πλέον φίλο μου τον Παύλο. Και κάθε φορά που πάω στο Λονδίνο είναι μια ευχάριστη παρέα, με σώζει πραγματικά. Αλλά ξέρετε, δεν αρέσει σε όλους τους φίλους μου να βγαίνουν στα βίντεο μου και δεν αρέσει σε όλους η δημοσιότητα. Οπότε από εδώ και πέρα τον Παύλο θα τον φωνάζουμε ως αόρατό μου φίλο Παύλο. Οπότε, αφού έφαγα για δεύτερη φορά πρωινό, πήγαμε σε μια περιοχή ανατολικά του Λονδίνου, μιας και είχαμε μερικές ώρες μπροστά μας. Εκεί γίναμε τρεις, μας joinare ένας φίλος του Παύλου και αποφασίσαμε να πάμε πάλι για φαγητό. Λοιπόν, θα είναι η τρίτη φορά που τρώω μέσα στη μέρα. Έχουμε έρθει σε ένα Ethiopian restaurant και αυτό που τρώνε είναι ομά κομματάκια κρέατος. Αυτό εδώ είναι ψωμί, από ό,τι κατάλαβα. Και αυτό που κάνουν είναι, παίρνουν αυτό, έτσι το βουτάνε, για να δούμε. Είναι καυτερό, είναι ομό κρέας, από το οποίο έχουν πάρει όλο το αίμα, από ό,τι κατάλαβα. Πρέπει να το μεσάς πάρα πολύ, αλλά είναι εμπειρία. Όσον αφορά το εισιτήριο, πράγματι το έκλεισα με 1 λεπτό, δηλαδή με 2 λεπτά έχω κλείσει 2 εισιτήρια. Το δεύτερο μου είναι άχρηστο και θα χρησιμοποιήσω το πρώτο. Βέβαια έχω μια αμφιβολία, ακόμα και τώρα δεν ξέρω αν θα με αφήσουν μέσα στο αεροπλάνο. Ύστερα πήγαμε και οι τρεις σε ένα ναργιλεδάδικο. Πώς κάνεις τα κυκλάκια? How do you make the cycles? Εκεί θυμήθηκα την έρημο, το Ντουμπάι, καθώς και το γεγονός ότι κάθε φορά που το δοκιμάζω αυτό το πράγμα, πνίγομαι. Δεν ξέρω να κάνω. Και κάπου εκεί συνειδητοποίησαμε το εξής, ότι εδώ και μισή ώρα έπρεπε να είχαμε ήδη ξεκινήσει. Εκεί με πιάνει ένας πανικός, τα βλέπω όλα να γκρεμίζονται. Ξεκινάμε με το αμάξι, ευτυχώς είχα το Παύλο που ήξερε πολύ καλά τους δρόμους. Λοιπόν, έχουν γίνει 3 τροχαία και έχει πάρα πολύ κίνηση ο δρόμος για το Gatwick. Προσπαθούμε να κόψουμε από κάτι χωριά εδώ πέρα και υπάρχει μια πιθανότητα να χάσουμε τη Δύση. Αλλά ξέρετε, είχα επενδύσει πολύ σε όλο αυτό. Δηλαδή, είχα πάει σε Δανία, είχα πάει στο Λονδίνο, είχα ξοδέψει γύρω στα 200 ευρώ που τότε ήταν πολύ μεγάλο budget για μένα. Αυτό είναι το πρόβλημα όταν κλείνεις πτήση με 1 λεπτό. Δεν μπορείς να φτάσεις. Εκεί είναι το catch. Μερικές φορές τα σχέδια δεν πάνε έτσι όπως τα περίμενες. Μερικές φορές βλέπεις πτήσεις να χάνονται, σχέδια να γκρεμίζονται και αμάξια να κολλάνε στη κίνηση. Και μετά να κάθεσαι να αναρωτιέσαι τι θα κάνω από εδώ και πέρα μιας και ξέμεινα εδώ. Μερικές φορές το σύμπαν συνομωτεί εναντίον σου. Εκεί πρέπει να σκεφτούμε πως δεν έχει τόση σημασία το αποτέλεσμα, αλλά η προσπάθεια, το ίδιο το ταξίδι. Αυτό που μένει εκείνη τη στιγμή είναι να δεις όσα έχεις κάνει ήδη και να εκτιμήσεις τη στιγμή. Δεν γίνεται να είμαστε άπλιστοι, Άλλωστε πήγα στη Δανία και την προηγούμενη μέρα από αυτό που βλέπετε πήγαμε σε μια άλλη πόλη μαζί με τον Παύλο, στο Brighton. Εκεί πήγαμε σε ένα από τα καλύτερα μπαρμπέρικα που έχω πάει ποτέ στη ζωή μου. Κάθεσαι μια μισή ώρα και σου βάζουν φωτιές, ζεστές πετσέτες, ιστορίες. Μοναδική εμπειρία, πραγματικά. Φάγαμε σε ένα πολύ ωραίο φασουντάδικο, ήταν ακόμα 2018 και δεν ήταν όλα τόσο αυστηρά και αν και ήταν αφηγηνό ήταν πεντανόστιμο. Γενικότερα ήταν μια τέλεια εκδρομή και είχε τέλειο καιρό. Πήγαμε σε αυτή την προβλήτα που είχε διάφορα ωραία πράγματα εκεί στο Brighton. Τώρα που πήγα μερική στη Σάντα Μόνικα, μου θύμιζε πάρα πολύ η Σάντα Μόνικα το Brighton. Πέρασα τέλεια, είδα πάρα πολλές εικόνες, γέμισε το μάτι μου, γέμισε η ψυχή μου.
Μόνο το PewDiePie δεν είδα, ξέρω εγώ, εκείνη τη μέρα. Ο PewDiePie ζούσε στο Brighton κάποτε. Τσάμπα. Άλλες φορές όμως το σύμπαν συνομωτεί υπέρ σου και γίνεσαι τυχερός στην ατυχία σου. Κέρδισα το GPS, κέρδισα το... Και ειρωνικά ο λόγος που πρόλαβες είναι επειδή άργησες να ξεκινήσεις. Και πράγματι, επειδή ακριβώς αργήσαμε να ξεκινήσουμε, το GPS μας έβγαλε να πάμε γύρω-γύρω από τα χωριά και να αποφύγουμε το κεντρικό δρόμο με τα 3 τροχαία. Δες, από εδώ, από εδώ. Ο Παύλος έκοβε δρόμους, έκανε τα δυνατά, ήταν ο ήρωας της ημέρας και έφτασε έχοντας 20 λεπτά για να φτάσω στην πύλη. Και εκεί είχα αποκτήσει ξανά την ελπίδα μου. Έχω αργήσει αρκετά. Πρέπει να περάσουμε και την ασφάλεια. Το αεροδρόμιο είναι άδειο. Καμία σχέση με το Stansted, το οποίο γίνεται χαμός. Λοιπόν, η πτήση μου. Λοιπόν, δεν βλέπω την πτήση μου. Και πάω πίσω να ρωτήσω τι γίνεται. Am I late? Do I have time? Okay, thank you so much. Με καθησύχασαν ότι έχω χρόνο και εκεί που πήγα που δεν έβλεπα τις πτήσεις δεν ήταν μάλλον όλες οι πτήσεις, ήταν αυτές που ερχόντουσαν. Επιτέλους, μετά από τόσο καιρό, πλησιάζει η ώρα για την πιο φθηνή πτήση στον κόσμο. Ακόμα δεν το πιστεύω, αλλά για να μπούμε στο αεροπλάνο. Είναι η δεύτερη φορά που φτάνω στο αεροδρόμιο και η πληροφορία για την πτήση ανακοινώνεται όταν κλείνει η πύλη. Hi. Τώρα σίγουρα δεν μπορούν να με διώξουν, δηλαδή θα πετάξω. Το αεροπλάνο ελπίζω να προσγειωθεί τέλος πάντων. Τελείωσε και αυτό το βίντεο λοιπόν, σας ευχαριστώ που το είδατε και αυτό. Πραγματικά είναι τρομερό το ότι μπορείς να πετάξεις με 1 λεπτό. Hi, welcome on board. Thank you so much. So actually this is like true, this was not a mistake. No. So this was an actually like 1 cent? Okay. Λοιπόν, τελικά δεν είμαι τόσο ενημερωμένος. Πράγματι, τα πούλαγαν 1 λεπτό. 50.000 εισιτήρια με 1 λεπτό. Και ο κύριος που κάθεται δίπλα μου είχε πάει Ισπανία για 2 εβδομάδες και αυτά με 2 λεπτά. Και μετά από όλο αυτό μια εύλογη απορία θα ήταν του στυλ. Και άξιζε όλο αυτό, να ξοδέψεις όλο αυτό το budget και να πας πού? Και αυτή θα ήταν μια ωραία ερώτηση, αλλά ξέρετε ήδη την απάντηση σε αυτήν. Έφτασα στη Βιέννη και το αεροπλάνο δεν έπεσε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είδατε και αυτό το βίντεο, ευχαριστώ πολύ που ακούσατε και αυτή την ιστορία. Αν πατήσετε ένα like στο βίντεο και ένα subscribe στο κανάλι με βοηθάτε πάρα πολύ. Και αυτό το βίντεο είναι αφιερωμένο σε έναν από εσάς. Είδα ότι ένα παιδί ξέρει σε τρομερή λεπτομέρεια το κάθε βίντεο, σχολιάζει στα live. Σωτήρη Φτιάκα, αυτό το βίντεο είναι αφιερωμένο σε σένα.
Ευχαριστώ πάρα πολύ πραγματικά. Αυτά λοιπόν. Κάτω στο βίντεο έχω αφήσει μερικά link για να ενημερώνεστε για την κατάσταση. Αυτά. Να προσέχετε πολύ. Μείνετε καλύτερα στα σπίτια και τα ταξίδια πάντα θα είναι εκεί να τα κάνετε κάποια άλλη μελλοντική στιγμή. Τα λέμε την άλλη εβδομάδα.